Τα βλέπετε τα περιστέρια. Γι' αυτό λέγεται περιστεριά εδώ. Τα βλέπετε μέσα στα βράχια. Κοίτα πως είναι εκείνο εκεί. Επιτοξία και εκεί στην άκρη, δεν ξέρω αν βλέπεις τώρα, έχει παραλία. Παραλία μέσα. Ναι, τη βλέπεις αμμουδιά, τη βλέπεις. Δεν φαίνεται. Έχεις μπει μέσα. Ναι. Εγώ μετά τους νόμους μεγάλους τότε που έκανε, συλλοφοβάμαι τα βράχια. Βέβαια, γιατί μπορεί καλύτερα από μακριά. Ναι, έρχομαι στο χώρο τώρα. Ή πιο κι εγώ πάω λίγο έτσι, έχω ένα χρώμα νερό από το πρωί. Θα ξέχασα να σας πω ότι στο σκάφο δεν σηκωνόμαστε, έτσι. Είναι βασικό γιατί πάντα κάτι. Μόνο καπετάνι. Καπετάνι έχει την απόλυτη εξουσία. Καλά. Εγώ δεν είχα σκοπό να σκεφτώ. Πρέπει να ακούει τι ζητάει το κόσμο, το πλήρωμα, αλλά να ακούει αυτό που είναι άνθρωπο. Δεν υπάρχει άνθρωπο.